Αλ Χιλάλ στο παιχνίδι. Κόρνερ με τον Σαλχόπ. Κακή έξοδο εδώ από τον Βελίδη. Ο Μπιού ανοίγει το σκορ για την ομάδα της Σαουδική Αραβία. 1-0 με σκόρερ τον Κορεάτη. Ένα κόρνερ από τον Σαλχόπ στην καρδιά της άμυνας του Άρη. Διαδοχικά λάθη εκεί. Πήδηξε πρώτο χωρίς αντίπαλο ο Μπιού. Ο Βελίδης είχε κάνει λάθος εκτίμηση στην έξοδο, αφήνοντας ανυπεράσπιστη την εστία του. Δεν είχε πρόβλημα ο Κορεάτης να ανοίξει το σκορ σε αυτή τη φιλική αναμέτρηση. Ενώ ξαναβλέπετε το γκολ της Αλ Χιλάλ σε αυτή τη φιλική αναμέτρηση στο φούτ. Τρεις φορές χρειάστηκε σήμερα και την συνδρομή του δοκαριού για να γλιτώσει ένα γκολ. Η προσπάθεια που γίνεται τώρα από τον Αλμπίση Μουμπάρακ. Μπαίνει στη μεγάλη περιοχή, κερδίζει το πέναλτι για την Αλ Χιλάλ. Μια φάση η οποία έχει τη δική του υπογραφή του Αλμπίση Μουμπάρακ. Απόφαση από τον διαιτητή που δεν δέχονται αδιαμαρτύρητα οι παίκτες του Άρη. Αυτός πάντως είναι ο πρωταγωνιστής για την Αλ Χιλάλ στην προηγούμενη φάση. Δείτε ξανά η μονομαχία με τον Παπαζαχαρία. Περνάει η μπάλα. Ο Παπαζαχαρίας υποστηρίζει ότι βούτυξε όπως πέρασε από τον Βαγγέλη. Ο Γκαχτάνη, ο αρχηγός της Αλ Χιλάλ στο δεύτερο ημίχρονο, είναι αυτός που θα το εκτελέσει. Κάτι λέει και με τον Νέτο εκεί, ή κάτι του λέει ο Νέτο. Γκαχτάνη με τον Σιφάκη, αποκλεί ο Σιφάκης, rebound από τον Γκαχτάνη. 2-1 για την Αλ Χιλάλ. Δεν ακολούθησε κανείς τον Γκαχτάνη. Ο Σιφάκης ανταποκρίθηκε στο πρώτο χτύπημα. Δείτε ξανά, δεν τρώει την προσποίηση ο τερματοφύλακας του Άρη στο σταμάτημα του Γκαχτάνη. Στη συνέχεια, χωρίς να ακολουθήσει κανείς τον αρχηγό της Αλ Χιλάλ, ο Γκαχτάνη βάζει μπροστά την ομάδα της Σαουδικής Αραβίας στο σκορ με 2-1. Και να φανταστεί κανείς ότι το πρώτο πράγμα που είπε ο Τσιόλης από τον πάγκο πριν καν εκτελεστεί το πέναλτι ήταν θέσεις για rebound. Και τους νεαρούς να πάρουν λεπτά συμμετοχή σε αυτό το φιλικό. Ο Βίλχαμσον παίρνει μέτρα και βγάζει τη σέντρα πάνω στον Λαζαρίδη που κόβει. Η Αλ Χιλάλ είναι και πάλι μπροστά, αυτή τη φορά με τον Σάφι. Ο Σάφι ο οποίος δεν σταματά πουθενά, έφτασε στο τέτα-τέτ και σκοράρει. 3-1 για την Αλ Χιλάλ. Πήρε όλο το διάδρομο ο Ντόσερι Σάφι. Κανείς από τους παίκτες του Άρη δεν του βάλε σημαντικό πρόβλημα. Δείτε ξανά την κούρσα του, σαν σε προπόνηση φτάνε στο τέτα-τέτ, πλασάρει τον Σιφάκη πάνω στην έξοδο και η Αλ Χιλάλ προηγείται με 3-1 του Άρη. Σε αυτό το φιλικό εδώ στο Φούτσταλ στη Βαβαρία παρακολουθείτε τις απευθείας μετάδοση